Ίσως. Μίτσα, όπως θα με πέτεις Μίτσα! Μη το βίντεο! Να φτιάξω τη γραβάτα μου. Βέβαια, είναι Άρα Μίτσα. Του χρόνου κούκλα μου. Και του χρόνου. Κουκλές είσαστε. Θα τα δείτε στο Facebook. Μίτσα, το φάτσο μου. Τα παιδιά μας να με στείλουν. Για δε όμως να μην κάνετε, κάθομαι να δούμε τις μούρες μας.